και ασφαλώς να τον διαβεβαιώσω πως και η ομάδα μου και εγώ είμαστε στην απόλυτη διάθεσή του, ώστε να οργανώσουμε μια συγκροτημένη και σοβαρή μετάβαση. Θα ήθελα να πω κάτι ακόμα. Θέλω να ευχαριστήσω όλη μου την ομάδα, το συνδυασμό, τους συνεργάτες, τους εθελοντές, όλες και όλους που μας υποστήριξαν. Κάνανε έναν πραγματικά καταπληκτικό αγώνα. Η ευθύνη του αποτελέσματος φέρει αποκλειστικά εμένα. Και κάτι ακόμα προς όλους τους Αθηναίους και όλες τις Αθηναίες. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ γιατί μου δώσατε την ευκαιρία μιας ζωής και μου επιτρέψατε να σας υπηρετήσω. Φεύγω από το Δημαρχείο όπως μπήκα, με το κεφάλι ψηλά. Ευχαριστώ πολύ. Καλό βράδυ σε όλους. Τι σας στέρισε? Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Συμμαχία, Πασόκ. Λοιπόν, είναι ο κ. Βαγκογιάννης, ο οποίος ανέλαβε την ευθύνη της ΣΥΤΑΣ.